είχαμε πει προχθές ότι ο Σοϊγκού έκανε κάποιες δηλώσεις ευρισκόμενος στην Ινδία για τον Οργανισμό Συνεργασίας της Σανγκάης. Τώρα έχουμε κοινό ανακοινωθέν. Ο Οργανισμός Συνεργασίας της Σανγκάης, να μην χάνουμε χρόνο τώρα, μπορείτε να το δείτε τι είναι. Είναι ένας οργανισμός συλλογικής συνεργασίας που δεν έχει καθαρά αμυντικά χαρακτηριστικά. Δεν είναι δηλαδή το ΝΑΤΟ της Ευρασίας, αλλά μπορεί να γίνει το ΝΑΤΟ. Και το πάνε λάο-λάο. Αρχίζουν περιφερειακά, μπορεί κάποια στιγμή να δούμε να κάνουν και μία αντίστοιχη, αναλόγως πώς θα πάει η ανθρωπότητα, μία αντίστοιχη δομή με αυτήν του ΝΑΤΟ. Για να δούμε λοιπόν τώρα τι είναι, λέει το κοινό ανακοινωθέν, απαλό είναι πάντως. Τα κράτη-μέλη του Οργανισμού Συνεργασίας της Σανγκάης κατέληξαν προχθές Παρασκευή 28 Απριλίου του 2023 σε ομόφωνο ψήφισμα ότι η τρομοκρατία σε όλες τις μορφές της πρέπει να καταδικάζεται και να ελέγχεται, ανέφερε ο Ινδός γραμματέας άμυνας Γκιρίντχαρ Αραμάνε, προσθέτοντας ότι η Ινδία ως έχουσα την προεδρία του οργανισμού θα εξασφαλίσει ένα ασφαλές μέλλον. Απευθυνόμενος στους δημοσιογράφους κατά την ολοκλήρωση των Υπουργών της Συνόδου των Υπουργών Άμυνας, ο Αραμάνε είπε: «Όλες οι χώρες μέλη είπαν ομόφωνα στη δήλωσή τους ότι η τρομοκρατία σε οποιαδήποτε μορφή θα καταδικαστεί και θα ελέγχεται. Οι εξωεδαφικές τρομοκρατικές δραστηριότητες, το λαθρεμπόριο, τα ναρκωτικά και άλλες δράσεις που έχουν προσδιοριστεί ως τομείς συνεργασίας θα αντιμετωπιστούν τα επόμενα χρόνια από κοινού». Η διήμερη σύνοδος των Υπουργών Άμυνας ξεκίνησε στις 27 Απριλίου και συμμετείχαν εκπρόσωποι από όλα τα κράτη-μέλη. Ινδία, Κίνα, Καζακστάν, Κυργιζία, Ρωσία, Πακιστάν, Τατζικιστάν και Ουσμπεκιστάν. Ο Ινδός πολιτικός πρόσθεσε ότι η Ινδία θα πρωτοστατήσει στη διασφάλιση ενός ασφαλούς μέλλοντος για αυτήν την περιοχή και ολόκληρο τον κόσμο στο ευρύτερο πλαίσιο. Χαρακτηρίζοντας τις συνεδρίες του Συμβουλίου των Υπουργών πετυχημένη, ο Αραμάνε είπε: «Είμαστε τυχεροί που υπήρξε κοινό ανακοινωθέν και πρωτόκολλο που υπογράφηκε από όλους τους Υπουργούς Άμυνας σήμερα. Είναι πράγματι ένας φόρος τιμής στη συνεργατική στάση όλων των χωρών μελών αυτού του οργανισμού ότι μπορέσαμε να καταλήξουμε σε συνένεση σχετικά με πολλούς τομείς συνεργασίας στον αμυντικό τομέα». Υπογραμμίστε το αυτό, σας είπα ότι σταδιακά θα το γυρίσουν εκεί, στον αμυντικό τομέα. Όπως υπογράμμισε, οι κύριοι τομείς συνεργασίας θα είναι η ανθρωπιστική βοήθεια και η ανακούφιση από καταστροφές στους ευάλωτους πληθυσμούς, η συνεργασία για την ενίσχυση της ασφάλειας των ευάλωτων πληθυσμών που ζουν σε διάφορες χώρες της περιοχής και επίσης η συνεργασία μεταξύ των χωρών μελών σε αντιτρομοκρατικές δραστηριότητες. Λίγο πριν, ο Υπουργός Άμυνας της Ινδίας, ο Ραζνάθε Σινγκ, στην ομιλία του στη Σύνοδο των Υπουργών, στην πρωτεύουσα της χώρας, είπε ότι η Ινδία πιστεύει στη διατήρηση της ειρήνης και της ασφάλειας με βάση αυτό πάει στην Ουκρανία, τις διατάξεις του Χάρτη των Ηνωμένων Εθνών και προέτρεψε όλα τα κράτη-μέλη να καταβάλουν συντονισμένες προσπάθειες για να εξασφαλίσουν win-win συνεργασία για μεγάλο κέρδος. Εμείς αυτό δεν θέλουμε να τα ακούμε, κύριε Σινγκ. Είπε ότι θα κάνουν κάποιες συνεργασίες για εκπαίδευση και τα λοιπά. Μόνο να πούμε ποιοι συμμετείχαν. Υπουργός Άμυνας της Κίνας, στρατηγός Λι Σανγκφού. Ρωσίας, Σεργέη Σοϊγκού. Ιράν, Μοχαμάτ Ρεζά Γκαράε Αστιάνι. Λευκορωσίας, Κρενίν. Καζακστάν, Ζαχιλίκοφ. Ουσβεκιστάν, Κουρμπάνοφ. Κυργιζίας, Ασανκαλίεβιτς. Τατζικιστάν, Μιρζό. Αυτοί ήταν, άρα ήταν σε ανώτατο επίπεδο. Απλά να πούμε, διαβάστε για τον Οργανισμό Συνεργασίας της Σανγκάης, θα το βρούμε μπροστά. Η Τουρκία θέλει να γίνει μέλος, το Ιράν θέλει να γίνει μέλος, θα το βρούμε μπροστά μας. Ιδρύθηκε το 2001, από τη δεκαετία του 90 ιδρύθηκε, το 2001 άρχισε να λειτουργεί. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο, σχετικό είναι το θέμα αυτό με τα δύο προηγούμενα και έχει να κάνει με τους BRICS. Τώρα είπαμε πολλά, δεν θέλω κάποιοι μην έχουμε κόπωση για τα θέματα αυτά. Είναι πραγματικά πολύ σημαντικά, αυτή την επιλογή κάνω. Μέχρι το 2028 οι 7 πλουσιότερες χώρες του κόσμου, οι G7, αναμένεται να αποτελούν μόλις το 27,8% της παγκόσμιας οικονομίας, ενώ οι BRICS θα αποτελούν το 35%.
πιθανόν υπολογίζουν τη διεύρυνση. Την ώρα που οι ΗΠΑ προσπαθούν με κάθε τρόπο να κρατήσουν την κυριαρχία του κόσμου και η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι επί της ουσίας απούσα, αυτό το ξέρουμε, δεν χρειάζεται να μας το πεις, το Bloomberg είναι αυτά, ένας νέος πόλος ανέρχεται όλο και πιο ψηλά στην κλίμακα της ιεραρχίας. Προσέξτε τώρα, Σαουδική Αραβία, Εμιράτα, Αλγερία, Αίγυπτος, Μπαχρέιν και Ιράν ζήτησαν επίσημα να ενταχθούν στην ομάδα των χωρών των BRICS, καθώς αυτή ετοιμάζεται να διοργανώσει την ετήσια σύνοδο κορυφής της στη Νότια Αφρική. Ακούστε, συνολικά 19 κράτη έχουν δηλώσει ενδιαφέρον να ενταχθούν στο μπλοκ των αναδειωμένων αγορών της Βραζιλίας, της Ρωσίας, της Ινδίας, της Κίνας και της Νότιας Αφρικής, αυτές είναι οι BRICS, σύμφωνα με τον Ανίλ Σοκλάλ, πρεσβευτή της Νότιας Αφρικής στους BRICS. Αυτό που θα συζητηθεί είναι η επέκταση των BRICS και οι λεπτομέρειες για το πώς θα συμβεί αυτό. 13 χώρες έχουν ζητήσει επίσημα να ενταχθούν και άλλες 6 έχουν ζητήσει ανεπίσημα την ένταξή τους, 19 χώρες δηλαδή. Λαμβάνουμε αιτήσεις για ένταξη κάθε μέρα, δήλωσε ο νοτιοαφρικανός αξιωματούχος στο Bloomberg νωρίτερα αυτήν την εβδομάδα. Οι BRICS θα πραγματοποιήσουν την ετήσια σύνοδο κορυφής του στο Cape Town την πρώτη εβδομάδα του Ιουνίου. Οι Υπουργοί Εξωτερικών και των 5 κρατών μελών έχουν επιβεβαιώσει τη συμμετοχή τους. Νωρίτερα αυτόν τον μήνα, το Bloomberg αποκάλυψε ότι οι BRICS αναμένεται σύντομα να ξεπεράσουν τα κράτη του G7 υπό την ηγεσία των ΗΠΑ σε προσδοκίες οικονομικής ανάπτυξης. Σύμφωνα με την ανάλυση τους, ενώ τα κράτη των G7 και BRICS συνέλαβαν το καθένα εξίσου στην παγκόσμια οικονομική ανάπτυξη το 2020, οι επιδόσεις του μπλοκ υπό τη δυτική ηγεσία μειώθηκαν πρόσφατα. Μέχρι το 2028, η G7 αναμένεται να αποτελεί μέλος μόλις το 27,8% της παγκόσμιας οικονομίας, ενώ οι BRICS θα αποτελούν το 35%. Οι εκτιμήσεις ήρθαν μόλις λίγες εβδομάδες αφότου ο αναπληρωτής πρόεδρος της Κρατικής Δούμας της Ρωσίας, Αλεξάνδερ Μπαμπάκοφ, αποκάλυψε ότι οι BRICS εργάζονται για την ανάπτυξη ενός νέου νομίσματος, το οποίο θα παρουσιαστεί την επερχόμενη σύνοδο κορυφής του οργανισμού. Νέο νόμισμα. Για να δούμε. Τα κράτη-μέλη των BRICS αντιπροσωπεύουν πάνω από το 40% του παγκόσμιου πληθυσμού και περίπου το 1/4 του παγκόσμιου ΑΕΠ. Το ενδιαφέρον των χωρών του Παγκόσμιου Νότου να ενταχθούν στο μπλοκ έρχεται σε μια εποχή που όλο και περισσότερες κυβερνήσεις απομακρύνονται από το δολάριο. Το χθεσινό μας θέμα. Το δολάριο έχει γίνει το πιο αναξιόπιστο για τις δολαριοποιημένες οικονομίες λόγω της αύξησης των επιτοκίων που ρυθμίζονται από την Ομοσπονδιακή Τράπεζα των ΗΠΑ και της οπλοποίησης του δολαρίου από την τράπεζα μέσω οικονομικών κυρώσεων. Τα ανάπτυξε χθες ο Κώστας Ράπτης καλά. Επιπλέον η Δύση, ιδίως η Ευρώπη, αντιμετωπίζει μια αυξανόμενη ενεργειακή κρίση που προκύπτει από τις κυρώσεις που στοχεύουν τις ρωσικές ενεργειακές αγορές λόγω της εισβολής της στην Ουκρανία και του σαμποτάζ των ΗΠΑ στον αγωγό Nord Stream. Σαμποτάζ των ΗΠΑ είναι εκτίμηση αυτή, έτσι. Ανησυχώντας για την κυριαρχία της Αμερικής στο παγκόσμιο χρηματοπιστωτικό σύστημα και την ανικανότητα της χώρας να το εργαλειοποιήσει, άλλα έθνη δοκιμάζουν εναλλακτικές λύσεις για τη μείωση της ηγεμονίας του δολαρίου. Καθώς οι ΗΠΑ και τα άλλα δυτικά κράτη επέβαλαν οικονομικές κυρώσεις κατά της Ρωσίας ως απάντηση στην εισβολή στην Ουκρανία, η Μόσχα και η κινεζική κυβέρνηση συνεργάζονται για να μειώσουν την εξάρτηση από το δολάριο και να καθιερώσουν συνεργασία μεταξύ των χρηματοπιστωτικών τους συστημάτων. Από την εισβολή του 2022 το εμπόριο ρούβλι-γιουάν έχει αυξηθεί κατά 80 φορές. Η Ρωσία και το Ιράν συνεργάζονται επίσης για να λανσάρουν ένα κρυπτονόμισμα που θα υποστηρίζεται από χρυσό σύμφωνα με το ρωσικό πρακτορείο ειδήσεων Βεντμόστι. Επιπλέον, οι κεντρικές τράπεζες, ιδίως της Ρωσίας και της Κίνας, έχουν αγοράσει χρυσό με τον ταχύτερο ρυθμό από το 1967, καθώς οι χώρες προχωρούν στη διαφοροποίηση των αποθεματικών τους μακριά από το δολάριο. Και άλλες χώρες μειώνουν την εξάρτηση, τα είπαμε χθες, είναι ένα σοβαρό θέμα. Πάντως πιστεύω ότι αξίζει να παρακολουθούμε το εγχείρημα των BRICS, αν θα προχωρήσει και αν θα πετύχει τους στόχους που φαίνεται ότι βάζουν.